είμαστε τρεις, αξίζουμε 40 δις. Με γέλιο τι θα μπλέκουμε, τα χάλια μας τα βλέπουμε και πάντα διαβρέπουμε. Διαπλεκόμενοι υπέρ της πατρίδος, διαπλεκόμενοι υπέρ εστιών, διαπλεκόμενοι με ύφος και ήθος, διαπλεκόμενοι εξυγχρονιστών, λιστών, διαπλεκόμενοι εξυγχρονιστών. Ο Σιμίτης, ο Κωστάκης και ο Σαμάρας, η Αλέκα, ο Τσοβόλας Κωνσταντοπούλος μας τα πήραν, μας στεγνώσαν και μας γδίσανε. Γίνονται για να μας βάλουν, μας πηδήξανε. Σήκω Κώστα, σήκω Δάφνη, για να φύγουμε. Πριν μας πάρουνε χαμπάρι και μας δίνουν. Μια μέρα που ξεκίνησα να πάω στο παζάρι, συνάντησα ένα φίλο μου που είχε χοντρό. Μην το πεις. Το ρώτησα αν ψήφισε και εκείνος απαντάει. Την έριξα την ψήφο μου στο διάολο να πάει. Όσα λεφτά είναι η άλλε που πηδάει και τα πιάνει. Γι' αυτό και ο πρωθυπουργός μας έβγαλε φιρμάνι. Τους φόρους να πληρώσουμε, να μπούμε στην Ευρώπη. Και όταν Λάρας τραγουδάει με όλοι μας ζαλισήκαμε και πάθαμε αφασία. Δεν είναι χώρα της ΕΟΚ, είναι η Μπανανία. Υπέρ της πατρίδος, διαπλεκόμενος κατά τη διάρκεια της ευρύσεως. Πού το βρήκαν αυτό το μαλάκι? Διαπλεκόμενοι με ύφος και ήθος, διαπλεκόμενοι εξυγχρονιστών, ξιστών, διαπλεκόμενοι εξυγχρονιστών. Α, έτσι τέτοιος είστε.